Αναβοσβήνει. Αναβοσβήνει. Σπύρο, πάμε πίσω τα καθήκια. Λίγα κλαράκια ελαφριά, τα βλέπετε τα κλαράκια. Μπράβο, ναι. Τι πες? Αν εμπιστευόμαστε σε εμάς θα γυρίσαμε σβούρα. Αυτό είναι λίγο διαφορετικό από τα άλλα. Τα παραπλάνα που βλέπουμε και είναι χαλαρά. Εντάξει, είναι λίγο διαφορετική, είναι το τελευταίο από τα άλλα. Απολαύστε και λίγο, λίγο μπροστά παίρνει καλό. Ωραία, φτάνει. Για να κάνουμε λίγο τέστα να δούμε αν βλέπει. Πάμε λίγο πίσω παρακαλώ. Στο μπροστά είναι αυτό. Μου ρίξες μία από πίσω. Από μπροστά το περίμενα, από πίσω μου ήρθε. Ερχόμαστε! Έρε στούκα! Φτάνει! Κάντε συνάκι να περάσουμε! Λίγο πίσω! Πάμε λίγο πίσω, ομάδα, όσοι θέλουν. Το πίσω δουλεύει συνέχεια, βλέπεις. Μπροστά. Εδώ έχει ξέρα. Σας είπα, θα χτυπήσουμε. Γεια σας. Άχτε και τέτοια. Μπροστά, τους φάγαμε, πάμε Γεραπικάλευ, πλαδάραμε, φύγαμε. Κοίτα πως ξεμακρύναμε, κοίτα πίσω, τι γίνει. Πάμε Σπύρο, δώσε, πάμε όλοι. Πάμε. Όπα, τώρα ακούμε τον Παναγιώτη, κοίτα που είναι οι άλλοι πίσω. Για πλάκα τους έχουμε, για πλάκα. Το ακούμε. Μάνα μου γλυκιά, λες και είναι κουτάλα και εμείς. Πάμε για τον Σπύρο, πάμε για τον κορμό. Φλαράκια, σπηλαράκια. Εσύ εντάξει, Ζηστή, πάμε για τα πίσω μας. Πάμε. ναι, εννοείται. Τα βλέπεις. Παιδιά τέλεια. Απολαύστε. Έχω βάλει το φόβο το πιλότο. Έχουμε αφήσει εδώ με το
Λέγε Παναγιώτη. Όπως το παράγει το γλιτώσαμε ρε φίλε. Όλο πίσω δουλεύει. Έχουμε σβήσει και πάμε σβηστή και τα άλλοι έρχονται. Κλαράκια παιδιά, έτοιμοι για σκύψιμο. Προσέχετε πως σκύβεται όμως. Κλαράκια. Πάμε γερά. Πάμε γερά Μικάλευ. Πω από το γαμίσαμε το θέμα. Μια μπροστά μας πάλι μια πίσω. Κλαράκια Σπύρο. Πού να μας πιάσουν οι γάβροι πίσω. Άμα αυτό το πλανάρουμε κιόλας. Φτάνει Σπύρο. Φτάνει πήγαμε 8 μίλια, 7 μίλια πήγαμε. Πάμε τον παλιό δρόμο, πάμε τον καινούριο. Βλέπετε τα κλαδιά που είναι όλα συνωμένα εδώ δεξιά. Με έχεις κάνει εσύ μόνη, με έχεις κάνει μουσια. Το κλαδί κοίτα. Φτάνει, φτάνει. Πάμε να έχει από πουδενά απόνερα. Να έχει λίγο κύμα. Λίγο μπροστά πάμε. Ωραία, αυτά. Πίσω η αριστερή, λίγο πίσω η αριστερή μπροστά είναι αυτή. Όπου υποστρίβει το εργαλείο. Λίγο χαμηλά η δεξί, παιδιά, κλαράκια. Λίγο μπροστά. Να μου δείξω μέσα. Ωραία, φτάνει, φτάνει. Εκεί έχει ένα μεγάλο τέτοιο. Τι είναι? Πάρα πολλά εδώ κάπου κάτω. Σπίτι που λέει αυτά. Τι που λένε αυτά εκεί παραπάνω. Τι αυτά πάνε. Πίσω είπες. Πίσω. Κουρούνα είναι, κουρούνα. Δεν είναι. Κι άλλο πίσω. Εντάξει. Ωραία, φτάνει, φτάνει. Όπα. Ωραία, Παναγία μου. Πίσω. Έλα μην τρακάρουμε. Έτσι του γάμισε τη μάνα. Μα το πίσω πώς είναι ρε παιδί. Μπροστά. Μέχρι να το καταλάβεις, έχουμε έχει κάνει εδώ πέρα. Έχουμε διαρρήσει το πίσω ποτάμι, λέει το πίσω ποιο είναι λέει τώρα. Έχουμε καταστραφεί. Λίγο μπροστά. Το μπροστά το ξέρεις, το πίσω δεν ξέρεις εσύ. Αν δεν ήταν να πάνε για τους Φρεσβούρα θα πηγαίνω. Ωραία, φτάνει. Δεν το μας πήγε και ρίχνε. Έχει πάει πολύ καλά, έχουμε ένα πλευρικό άδελο. Νοτιά, πρίμα ο καιρός, πρίμα. Έχει πάρα πολύ ωραία διαδρομή να πάνε στο Λούσιο, αν δεν πάτε στο εκεί. Που είναι έτσι μέτριο βάθος, πολύ ωραίο ποταμάκι, πολύ ωραία. Αφού λέει πρέπει να έχεις κάνει 3 Έλα που μας έχει ο Παναγιώτης πέρα τις 5 φορές μας έχει κάνει. τραγούδα μας φέρνουν τραγούδα και όλα. Βοριάς είναι η αγάπη σου.
Πώς τα φιδάκια προσέξτε. Όχι βέβαια. Να τα φάω τα κλαδιά όλα. Πίσω, εσύ ξέρεις εσύ. Καλά το πάω, σταμάτα. Το στερεώνω και στο πόδι μου και δεν το έχει πάει. Τα φουλερώθηκα. Όπως... Καλά που δεν πάθαμε και τίποτα με τα σηκώτια έξω. Μπροστά, πίσω, πάτα, πάτα. Πάτα, να πλανάρουμε. Πάμε γερά, πάμε γερά. Δεν πάμε πώς πάμε, μόνο μην πατάμε. Κλαρί, κλαρί παιδιά. Μπράβο. Όχι, θα μας πιάσουν οι πίσω. Πει εκεί και δίνει μια. Εσύ από πίσω και το δικό μου κοπανάκι. Έχω πάει ξύλο από αυτό. Μπαπ, μπου, μπαπ. Να ορίστε, κοίτα την ωραία τραγουδία. Τραγουδό και βουγιουκλάκι. Τι βουγιουκλάκι θα τραγουδήσουμε. Ήταν ένα μικρό καράβι που ήταν αταξιδευτό, που ήταν αταξιδευτό. Ωε, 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 ωε. Κι η βάρκα έμουλιαξε. Πες μας να το ξεκολλιάσουμε. Τα κλαριά να προσέχετε. Πάμε, πάμε. Πίσω. Έλα από εδώ δεξιά. Να κάτε από κάτω. Σε κολλήσαμε. Ωραία, μαλάκα. Σταματήστε! Όχι, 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 όχι! Δεν πειράζει. Να βοηθήσω. Παρακαλώ κάτι να βοηθήσω ρε φίλε. Περίμενε, πάμε. Να πατήσω εδώ πέρα. Όχι, όχι, όχι. Παιδιά, μην πάρει το... Δεν τρέχει τίποτα. Καθίστε, καθίστε. Δεν βουλιάζει η βάρκα. Είναι βουσκωτή. Μην βουλιάζει. Απλά να βγάλουμε το κλαράκι. Οι γυναίκες να πιαστείτε καλά. Πάμε. Παναγιώτη, να πάτε από που είμαι λίγο βαρύς. Όχι ρε παιδί μου, από τη μέσα μεριά. Να σου πω. Θα βγει ρε παιδί.
συνέντευξη. Τσαπούλα, έλα λίγο μπροστά, λίγο μπροστά. Για κάτσε να φύγω πίσω να βοηθήσω, ρε παιδιά. Παναγιώτη, για κάτσε να βοηθήσω, περίμενε. Χαμηλά, χαμηλά, χαμηλά. Περίμενε. Με ρυθμό, μαζί όλοι. Πάμε. Δεν του πάρουμε, μην φοβάστε. Μην βγεις από εκεί, μην βγεις από εκεί. Έλα. Άρα, Αλεξάνδρη! Σε κόλλησε. Ωραία, περάστε λίγο, περάστε όλοι από εκεί. Δεν έχει φύγει. Περάστε όλοι, ελάτε λίγο πάλι πίσω. Έλα μωρέ! Κάτσε να δούμε. Μην φτιάξεις. Ωραία, φτάνει. Τι έχουμε φύγει ρε παιδί. Πήγαινε λίγο μπροστά. Πήγαινε λίγο μπροστά. Έχουμε κολλήσει, πού πάμε και ότι κολλήσαμε. Να μου τη ξέρα και πήραμε και φόρα. Καθίστε θέσεις, ξεκολλήσαμε. Πάρ' το κουμπί. Έχει ένα κορμό μπροστά, περίμενε. Έλα, φύγαμε. Ω, το πόδι μου. Δώσε μου το κουμπί μου τόσο μόνο. Σε πέρα το κίτρινο. Δεν φοβόμαστε τίποτα. Παιδιά, να βάλουμε ο καθένας από 10 ευρώ να πάρουμε ένα καινούριο. Κάμε ζημιά. Κοίτα που σχώθηκε το κέρατο, Αναποτβηνεί. Αναποτβηνεί. Εντάξει, μικρά κλαράκια. Σάμα μπίτς. Motherfucker. Όχι, δεν θα μας πειράσει. Ντοκουμέντα. Έχει ήχο, αλλά επειδή είναι αδιάβοχη ακούγεται πολύ χαμηλά. Άμα φωνάξει δυνατά τώρα γράφει. Θα το παίξουμε όλοι κουφάλαλοι. Άμα τα κουνούκια. Παγώσαν τα πόδια μου. Κορμός, Πάντως έχει πολλούς κορμούς το παλαιό. Κάσω μία με το κουμπί. Άιλα δωματικό αυτό μου δώσε. Ναι, αυτό φταίει, το δεν πατάς. Μα κάνεις κάτι απλωτές, να μου από εκεί που εδώ κάτω. Αυτό θα το κόψουμε. Είναι κρακ. Ναι, να κάνουμε κάτι τσιγάρο. Ναι, στο πάρκι δεν λες. Εδώ στο πάρκι.
Τα 50 μέτρα έχει πάρκι. Ωραία, παρκάρισμα, πλαγιοδρομία. Πλαγιοδέτηση. Πιάστε λίγα πορταράκια να μας περνάει ό,τι μπορείτε. Ένα γούτα. Όχι το Πιάσε, παιδί. Σπύρο. Ακούστε ό,τι μπορείτε. Κοίτα μη μας πει κι άλλο που μας βγει εδώ. Παναγιώτη. Έπιασα, δεν πάμε πουθενά. Σταματήσαμε λέει. Βράχει το βρακάκι μου. Είναι που δεν ήθελα να μπλέξει τα πόδια σου πρέπει να βγάλει τα άφια. Ακούω κάτι γκάπ εδώ πίσω από την τίνα. Αφού πέφτει στο κουμπί και δεν μου έχει κανένα σε κεφάλι. Από μπροστά το κουμπί και ώστε να το φέρει πίσω βρίσκει το δικό μου που το πάω μπροστά. Πώς η τίνα, κάνει η τίνα, κοιτάξτε. 1, 2. Άμα το αφήσω φύγαμε, πάμε για. Ελικόπτερο. Φαντάσου το τραγουδάμε και την Βουγιουκλάκη θα γινόταν. Εδώ χωρίς τραγούδι τρακάραμε. Αυτό που λέει τη Βουγιουκλάκη. Λεβέντη μου κι αλήθη μου, δεν πάω απόψε σπίτι. Σας περιμένουμε 10 ώρες, δεν βλέπεις εδώ. 2 τσιγάρα έχουμε κάνει. Πήγαινε μετά θα σε πάρω. Γεια, ου. Έτοιμοι. Πάμε, αμόλα καλούμπα. Δεν την αφήνουμε αυτή, δεν την αφήνουμε. Τα ποδαράκια στις τηλιές μέσα, μην ξεχνιόμαστε. Ερχόμαστε. Τι φτάει το πάτε, πότε το πλανάρουμε. Τώρα το πάμε το ρυθμό το δικό σου και δεν τρώει βούλα από πίσω. 3 πεταλιές πατήσαμε. Αυτό μου για πλάκα. Σβηστή πάμε και τους πιάνουμε. Θα χρειαστεί λίγο πίσω. Πίσω! Φτάνει. Μ' αρέσει το είπα 10 φορές. Φτάνει. Πες το μία. Φτάνει! Το έκανε το κρακ, υπάρχει καταγραφή. Άλλο εγώ μην κρατήσει. Ευχαριστούμε. Ακούσατε την κόρνα μας, Γεια, Να και μαγκές. Να και μαγκές. Καλά, σας περιμένουμε. Πάμε σε πολλά, ευχαριστούμε. Ευτυχώς μου δεν βάφτηκα, θα ήμουν χάλια με το νερό. Τι πενείσαι δηλαδή, ότι είμαστε γάλια εμείς. Όχι, ο κορμός μου βλέπει καλαδοκί, κοίτα πώς πίνεται. Δεν είχα πατήσει τέτοιο κουπιές, θα είχαμε τερματίσει τώρα. Πλάνη ρε Δημήτρη, πας στο Θεό. Τώρα τον καζώσαμε. Κλαράκια, η δεξιά κλαράκια. Όλοι μέσα. Προσέχτε. Έτσι, μπράβο. Πω λίγο καζώσαμε, κοίτα που μου μείνανε οι άλλοι πίσω. Μπροστά.
Φανταστείτε, όταν λέει μπροστά, ξέρεις, βάζουμε το ποτέ. Μωρή μη μουσικέμα με έχεις κάνει. Πω, πω. Όχι εγώ. Δεν σε πέρα μου γελώσει. Άντε πάλι. Δεν βρέχω. Ας το σβήσε, τι να σβήσε. Στην Τίνα πεις συγχαρητήρια, στην Τίνα. Έχω φάει, έχω γίνει εδώ πέρα. Εγώ φταίω. Κάνει η Τίνα, κοίταξε. Έχω βαρέσει τις κουπιές εγώ, ξέρεις, από μπροστά μέχρι πίσω. Με αυτό και μετά φταίω εγώ που το είχα έτσι να κάνω το κουμπάκι, είναι ωραίο. Ανάμας πρέπει να κάνουμε. Κοίτα, κάτι δεν θα γίνει. Άμα καταφέρουμε και να μην αυτό το πράγμα, φίλε, θα είμαστε τούμπανο. Κροκόδιλος. Κροκόδιλος. Ήταν λιπελούλες, υπέροχες. Τα ματόμορφα, αυτά τα κλαδιά με τα κάσια είναι. Μαντάς. Πάμε λίγο μπροστά. Ωραία, αυτά. Κάνει, πάμε πίσω η αριστερή, μπροστά η δεξιά. Πίσω η αριστερή. Πίσω η αριστερή. Ωραία, φτάνει. Εδώ είναι παραλία. Εδώ είναι η Παραντάινς εδώ πέρα. Έλα εδώ, έλα εδώ. Δεν πάμε στα πόδια μου. Ωραία, πάμε λίγο μπροστά. Όπου εδώ θα κατέβουμε μαλλιά κουβάρια, Μικάλε, κοίτα εδώ. Μωρή μουσκεμα με έχεις κάνει πάλι. Δεν κάνω κάτι, ακούνε τι είμαι εγώ. Πάμε, τέτοια να ακούω. Τέτοια να ακούω. Ένα άστος, τι θα τα να κάνουμε. Πάμε, μαλλιά κουβάρια. Ωραία, πλανάρισε. Δώσε, άρρωστε. Πάμε. Καλά, άστο, κοίτα. Φιλαράκια. Για να στύψω εδώ φυλακή δεν τα πέσω. Όχι να... Οι αυτοί σκύψανε. Εδώ έχει μεγάλο βάθος. Ρε, πού πάμε ρε, πού πάμε ρε. Φάτε. Κάτι είναι εδώ. Εμείς. Τα τελευταία 100 μέτρα. Να μας δώσουν ένα σινιάλο να τα δώσουμε όλα. Να στραβώσουμε τα κουμπιά, να τα στραβώσουμε. Τι θα μην σταματήσουμε και Εσύ με τα σκουπίδια γιατί θα σου σπάσει το κουμπί. όχι, εγώ θα κάτσω εκεί. Ναι. Τέλεια. Αυτή να ξεκινήσετε όλα τέλεια. Μα είναι ωραία. Αχ, κοίτα κι άλλο ξύλο. Το έχω για πλάκα αυτό. Φτάνει να μ' αγαπάς. Λίγο κλαράκια. Δεν έχει κάτι το ποτάμι. Πού είναι οι άλλοι ρε, πω, κοίταξτε. Ελάτε ρε! Το απολαμβάνουμε. Άμα καθόμουν να πέσουμε από πατραχοπότε θα πήγαινε καλύτερα. Εδώ θα ριγκάζει, έχει να μου κατεβαίνει. Έτσι κάνει το θέμα. Τα κλαράκια η δεξιά. Εγώ ποτέ δεν έχω σκύψει, γιατί.
Μπροστά. Μπράβο, μπράβο. Φτάει. Μα. Φύγουμε στο κλόζο, βεβαίως. Να σου πω κάτι, αν δεν πειράζει. Θα κουτούρα δεξιά-αριστερά, μωρέ. Ακούγονται. Γιατί πάμε την όψη, Ο Σπαγκοβαγγελό, από εδώ πάμε. Ναι, από εκεί πάμε. Θα σου κάσω μία. Γεια σου. Τώρα δεν θα σου. Να κάνει κανένα τέτοιο ξύς. Δεν πειράζει. Τι να βάλουμε. Την ταυτότητα στο στόμα για αναγνώριση πτωμάτων. Πάμε μπροστά. Κλαράκια, το νου σας, ρεμάλια. Πάμε. Θα σου σπάσω μου πεις. Από αριστερά πάμε με δεξιά. Από το κέντρο. Μήπως μας τώρα, τι πάει.